Μάθημα 1. Επιλογή χρωμάτων. Τι γίνεται με το χρώμα? Πρέπει να παραμείνω στο μπλε για το έργο μου ή πιστεύετε ότι πρέπει να εξερευνήσω άλλες επιλογές? Μπορείτε να επιλέξετε διαφορετικές αποχρώσεις όπως ναυτικό, μπλε του ουρανού ή ακόμα και γαλάζιο. Κάθε απόχρωση μπορεί να μεταφέρει μια διαφορετική διάθεση. Αυτό είναι ένα υπέροχο σημείο. Λατρεύω την ευελιξία του μπλε, αλλά είμαι ανοιχτός στο να δοκιμάσω κάτι νέο εάν βελτιώνει τη συνολική εμφάνιση. Απολύτως. Μερικές φορές, η ανάμειξη χρωμάτων μπορεί να δημιουργήσει μια μοναδική και εντυπωσιακή παλέτα που ξεχωρίζει. Συμφωνώ. Σίγουρα θα σκεφτώ να προσθέσω ένα συμπληρωματικό χρώμα για να το κάνω pop. Ναι. Μια βουτιά πορτοκαλί ή κίτρινου θα μπορούσε να προσφέρει μια ωραία αντίθεση και να φέρει ενέργεια στο σχέδιο. Εκτιμώ τη συμβολή σας. Είναι πάντα χρήσιμο να έχετε μια δεύτερη γνώμη όταν επιλέγετε χρώματα. Είμαι στην ευχάριστη θέση να βοηθήσω. Ας βεβαιωθούμε ότι το έργο σας θα είναι όμορφο με τις σωστές χρωματικές επιλογές. Ναι. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω πως συνδυάζονται όλα στο τέλος. Μάθημα 2. Αποφάσεις για φαγητό. Έχετε σκεφτεί που να φάτε κοντά? Έχω ακούσει ότι η τοπική ταβέρνα σερβίρει μερικά φανταστικά πιάτα. Ναι, ήθελα να το δοκιμάσω. Η φήμη τους για τα πλούσια γεύματα και τη ζεστή ατμόσφαιρα ακούγεται τέλεια για δείπνο. Απολύτως. Λατρεύω ένα μέρος που όχι μόνο έχει καλό φαγητό αλλά δημιουργεί και ένα φιλόξενο περιβάλλον. Ακριβώς. Επιπλέον, έχω ακούσει ότι έχουν μια μεγάλη ποικιλία από craft μπύρες, που θα μπορούσαν να συμπληρώσουν όμορφα το γεύμα μας. Αυτό ακούγεται σαν ένα υπέροχο ζευγάρι. Είμαι πάντα έτοιμος να δοκιμάσω μια τοπική παρασκευή, ειδικά με ένα νόστιμο γεύμα. Ναι. Ας ελέγξουμε το μενού του στο διαδίκτυο πριν πάμε. Θέλω να δω τι λαχταριστές επιλογές έχουν. Καλή ιδέα. Είμαι ενθουσιασμένος που θα εξερευνήσω τις προσφορές τους και ίσως ανακαλύψω ένα νέο αγαπημένο πιάτο. Κι εγώ. Οι περιπέτειες με το φαγητό είναι πάντα διασκεδαστικές, ειδικά όταν μπορούμε να μοιραστούμε τις σκέψεις μας για αυτό που δοκιμάζουμε. Ας το κάνουμε σχέδιο. Μπορώ ήδη να μας φανταστώ να απολαμβάνουμε ένα υπέροχο δείπνο μαζί στην ταβέρνα. Μάθημα 3. Προοπτικές τζόγου. Μερικοί άνθρωποι βλέπουν την ιδέα του τζόγου ως εκμετάλλευση των μοναχικών ανθρώπων, κάτι που εγείρει ενδιαφέροντα ηθικά ερωτήματα. Ναι, είναι ένα αμφιλεγόμενο θέμα. Ενώ κάποιοι βρίσκουν ενθουσιασμό στα τυχερά παιχνίδια, άλλοι υποστηρίζουν ότι μπορεί να οδηγήσει σε εθισμό και οικονομική καταστροφή. Ακριβώς. Είναι σημαντικό να λάβετε υπόψη τον αντίκτυπο του τζόγου στα άτομα και τις οικογένειές τους, ειδικά όταν η μοναξιά είναι ένας παράγοντας. Απολύτως. Για κάποιους, μπορεί να φαίνεται σαν ένας τρόπος διαφυγής, αλλά μπορεί να δημιουργήσει περισσότερα προβλήματα μακροπρόθεσμα. Δικαίωμα. Νομίζω ότι οι υπεύθυνες πρακτικές τζόγου είναι ζωτικής σημασίας για την ελαχιστοποίηση της ζημιάς και την προστασία των ευάλωτων ατόμων. Ναι. Η εκπαίδευση των ανθρώπων σχετικά με τους κινδύνους και η παροχή υποστήριξης σε όσους αγωνίζονται μπορεί να κάνει σημαντική διαφορά. Είναι ένα περίπλοκο ζήτημα και εκτιμώ τις συζητήσεις γύρω από αυτό, καθώς συμβάλλουν στην ευαισθητοποίηση. Οριστικά. Ας συνεχίσουμε να συμμετέχουμε σε αυτές τις συζητήσεις και να προωθήσουμε πιο υγιείς τάσεις απέναντι στον τζόγο. Συμφωνώ. Η ευαισθητοποίηση μπορεί να οδηγήσει σε καλύτερες επιλογές και τελικά σε μια πιο υποστηρικτική κοινότητα. Μάθημα 4. Πιάστε τη στιγμή. Έπρεπε να το κυνηγήσει και μετά από μια συναρπαστική καταδίωξη, τελικά το έπιασε και το κράτησε σφιχτά στα χέρια του αφού τα κατάφερε. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Πρέπει να ένιωθε απίστευτο να καταλάβετε επιτέλους κάτι που κυνηγούσατε τόσο καιρό.
Απολύτως. Υπάρχει μια μοναδική αίσθηση ικανοποίησης που προέρχεται από την επίτευξη ενός στόχου μετά από τόση προσπάθεια. Ναι. Είναι εκείνες οι στιγμές τριάμβου που μας υπενθυμίζουν πόσο σκληρή δουλειά αποδίδει πραγματικά, κάνοντας τα πάντα να αξίζει τον κόπο. Ακριβώς. Είτε πρόκειται για ένα προσωπικό επίτευγμα είτε για την υπέρβαση μιας πρόκλησης, αυτά τα συναισθήματα είναι αξέχαστα. Μπορώ μόνο να φανταστώ τη χαρά που πρέπει να συνοδεύει μια τέτοια επιτυχία. Τι κυνηγούσε, αν δεν σε πειράζει να ρωτήσω? Έψαχνε ένα σπάνιο πουλί για τη συλλογή φωτογραφιών του και η απαθανάτησή του ήταν ένα όνειρο που έγινε πραγματικότητα για εκείνον. Εκπληκτική επιτυχία. Αυτός είναι ένας τόσο όμορφος στόχος. Η φωτογραφία της φύσης μπορεί να είναι τόσο ικανοποιητική, ειδικά όταν επιτέλους πετύχετε τη λήψη που θέλετε. Ναι. Είναι απόδειξη υπομονής και επιμονής και θαυμάζω την αφοσίωσή του στο πάθος του. Μάθημα 5. Τακτοποίηση ξενοδοχείου. Καλημέρα. Καταλαβαίνω ότι κάνετε τσέκι νωρίς σήμερα. Επιτρέψτε μου να ελέγξω αν το δωμάτιό σας είναι έτοιμο για εσάς. Σας ευχαριστώ. Εκτιμώ τη βοήθειά σας. Είναι πάντα ωραίο να εγκατασταθείτε όσο το δυνατόν συντομότερα μετά την άφιξή σας. Απολύτως. Θα κάνω μικρόν με τόνο, τι καλύτερο μπορώ για να διασφαλίσω ότι όλα είναι προετοιμασμένα για την άνεσή σας και την άνεσή σας. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Ανυπομονώ να ανανεωθώ μετά το ταξίδι μου. Ναι. Ένα ομαλό τσεκίν μπορεί να κάνει τη διαφορά, ειδικά μετά από μια κουραστική μέρα ταξιδιού. Συμφωνώ απόλυτα. Μου αρέσει όταν τα ξενοδοχεία δίνουν προτεραιότητα στις ανάγκες των επισκεπτών τους από την αρχή. Και αν το δωμάτιό σας δεν είναι ακόμα έτοιμο, μπορώ να προτείνω μερικά κοντινά σημεία για να χαλαρώσετε όσο περιμένετε. Αυτό θα ήταν υπέροχο. Θα ήθελα να εξερευνήσω λίγο και να πιω έναν καφέ πριν εγκατασταθώ. Τέλειος. Επιτρέψτε μου να ελέγξω το δωμάτιό σας και μπορούμε να πάμε από εκεί. Μάθημα 6. Σχεδιασμός για τον μπαλί. Θα τα προσθέσω στο δρομολόγιό μου. Υπάρχουν συμβουλές της τελευταίας στιγμής για το ταξίδι στον μπαλί που πιστεύετε ότι πρέπει να γνωρίζω? Απολύτως. Μια βασική συμβουλή είναι να σέβεστε τα τοπικά ήθη και έθιμα. Είναι σημαντικό να προσέχουμε τις πολιτιστικές πρακτικές. Αυτό είναι ένα υπέροχο σημείο. Η κατανόηση της τοπικής κουλτούρας μπορεί να ενισχύσει την εμπειρία και να δείξει σεβασμό στην κοινότητα. Ναι. Και μην ξεχάσετε να δοκιμάσετε μερικά τοπικά πιάτα. Η μπαλινέζικη κουζίνα είναι απίστευτα γευστική και ποικίλη. Ανυπομονώ να δοκιμάσω τα πάντα. Υπάρχουν συγκεκριμένα πιάτα που πρέπει οπωσδήποτε να αναζητήσω. Δοκιμάστε οπωσδήποτε τον Eisai Goren και φροντίστε να δοκιμάσετε φρέσκα θαλασσινά από τις τοπικές αγορές. Ακούγεται νόστιμο. Θα κρατήσω μια σημείωση για να εξερευνήσω διεξοδικά τη σκηνή του φαγητού όσο είμαι εκεί. Θα το λατρέψετε. Και θυμηθείτε να παραμένετε ενυδατωμένοι, ειδικά αν σκοπεύετε να περάσετε πολύ χρόνο σε εξωτερικούς χώρους. Μεγάλη συμβουλή. Είμαι τόσο ενθουσιασμένος για αυτό το ταξίδι. Ακούγεται ότι θα είναι μια ξέχαστη περιπέτεια. Μάθημα 7. Συνέπειες κόμματος. Στο πάρτι της παραμονής, ο Σίμψαν επιβλήθηκε πρόστιμο $200, γεγονός που πυροδότησε αρκετή συζήτηση για την ευθύνη. Ναι, φαίνεται σαν ένα βαρύ τίμημα, αλλά είναι σημαντικό να λογοδοτούν οι άνθρωποι για τις πράξεις τους. Απολύτως. Γεγονότα όπως αυτό μπορούν να δώσουν τον τόνο για το πώς αντιλαμβανόμαστε τη συμπεριφορά σε κοινωνικές καταστάσεις. Και είναι μια υπενθύμηση ότι ακόμη και σε εορταστική ατμόσφαιρα, πρέπει να σεβόμαστε κανόνες και οδηγίες. Ακριβώς. Είναι σημαντικό να απολαμβάνουμε τους εορτασμούς, ενώ παράλληλα έχουμε επίγνωση του αντίκτυπου των πράξεών μας στους άλλους.
Ναι. Η μάθηση από τέτοια περιστατικά μπορεί να βοηθήσει τους ανθρώπους να κάνουν καλύτερες επιλογές στο μέλλον. Συμφωνώ. Το παν είναι να βρεις αυτή την ισορροπία μεταξύ της διασκέδασης και της υπευθυνότητας. Οριστικά. Ας ελπίσουμε ότι περισσότεροι άνθρωποι θα λάβουν υπόψη τους αυτά τα μαθήματα και θα προωθήσουν μια θετική κουλτούρα πάρτι. Στα σίγουρα. Μαζί, μπορούμε να ενθαρρύνουμε μια πιο σεβαστή προσέγγιση των εορτασμών. Μάθημα 8. Αγορές γραφικής ύλης. Λατρεύω να ψωνίζω για χαρτικά. Έχετε κάποιο αγαπημένο εμπορικό σήμα που σας αρέσει να χρησιμοποιείτε για τα έργα σας? Ναι, λατρεύω απόλυτα μια μάρκα που ονομάζεται Paperchase. Τα σχέδια τους είναι τόσο δημιουργικά και πολύχρωμα. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Μου αρέσει όταν τα χαρτικά έχουν μοναδικά μοτίβα που μπορούν να εμπνεύσουν τη δημιουργικότητα κατά την εργασία. Ακριβώς. Κάνει τη γραφή ή την οργάνωση πολύ πιο ευχάριστη όταν τα υλικά είναι οπτικά ελκυστικά. Συμφωνώ. Υπάρχει κάτι ικανοποιητικό στο να γράφεις με ένα ωραίο στυλό σε όμορφο χαρτί. Ναι. Μπορεί να κάνει ακόμα και τις πιο απλές εργασίες να αισθάνονται ξεχωριστές και συναρπαστικές. Ας προγραμματίσουμε σύντομα ένα ταξίδι σε ένα χαρτοπολείο. Θα ήθελα πολύ να δω τι νέα είδη υπάρχουν εκεί έξω. Ακούγεται σαν μια διασκεδαστική έξοδος. Ανυπομονώ να ανακαλύψουμε όλα τα όμορφα χαρτικά μαζί. Και εγώ. Θα είναι ένας ευχάριστος τρόπος για να περάσετε τη μέρα σας ενώ αφεθείτε στο κοινό μας πάθος. Μάθημα 9. Οικογενειακή επίσκεψη. Γεια. Πετάς κάπου. Είναι πάντα συναρπαστικό να ταξιδεύεις, ειδικά όταν επισκέπτεσαι οικογένεια. Ναι, θα επισκεφτώ την οικογένειά μου και ανυπομονώ να τους δω μετά από τόσο μεγάλο χρονικό διάστημα χωριστά. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Οι οικογενειακές συναντήσεις είναι πάντα ξεχωριστές, γεμάτες αγάπη και χαρά. Απολύτως. Μου έχουν λείψει τόσο πολύ και το να περνάμε ποιοτικό χρόνο μαζί είναι αυτό που λατρεύω περισσότερο. Μπορώ να φανταστώ. Έχετε κάποια ειδικά σχέδια για την επίσκεψή σας? Ναι. Σχεδιάζουμε ένα μεγάλο οικογενειακό δείπνο με τα αγαπημένα πιάτα όλων και ανυπομονώ να προλάβω. Αυτό ακούγεται σαν ένας υπέροχος τρόπος για να επανασυνδεθείτε και να δημιουργήσετε νέες αναμνήσεις μαζί. Ναι. Οι οικογενειακές συγκεντρώσεις μου φέρνουν πάντα τόσες πολλές χαρούμενες αναμνήσεις και ανυπομονώ να κάνω περισσότερες. Απολαύστε το ταξίδι σας. Είμαι σίγουρος ότι θα είναι μια συγκινητική εμπειρία γεμάτη γέλιο και αγάπη. Μάθημα 10. Χειρισμός της αρνητικότητας. Μπορεί να είναι δύσκολο, αλλά είναι μια κρίσιμη δεξιότητα στην επιχείρηση να μετατρέπεις μια αρνητική κατάσταση σε θετικό αποτέλεσμα. Συμφωνώ απόλυτα. Το να μπορείς να ξεπεράσεις τις δυσκολίες και να βρεις λύσεις είναι απαραίτητο για την επιτυχία. Ακριβώς. Έχει να κάνει με τη διατήρηση μιας θετικής νοοτροπίας και να βλέπεις τις προκλήσεις ως ευκαιρίες για ανάπτυξη. Ναι. Και η αποτελεσματική επικοινωνία παίζει ζωτικό ρόλο στην επικοδομητική αντιμετώπιση των ζητημάτων. Απολύτως. Προσεγγίζοντας τα προβλήματα με μια στάση προσανατολισμένη στη λύση, μπορούμε να εμπνεύσουμε και άλλους να κάνουν το ίδιο. Είναι σημαντικό να δημιουργηθεί ένα εργασιακό περιβάλλον όπου όλοι νιώθουν ότι μπορούν να αντιμετωπίσουν τις προκλήσεις κατά μέτωπο. Οριστικά. Μαζί, μπορούμε να οικοδομήσουμε μια κουλτούρα που να αγκαλιάζει την ανθεκτικότητα και τη καινοτομία. Είμαι ενθουσιασμένος που θα συνεχίσω να αναπτύσσω αυτές τις δεξιότητες μαζί. Θα μας εξυπηρετήσουν καλά στην καριέρα μας. Και εγώ. Ας συνεχίσουμε να στηρίζουμε ο ένας τον άλλον σε αυτό το ταξίδι προς την επαγγελματική ανάπτυξη.
Μάθημα 11. Ταξιδιωτικά σχέδια. Πού πετάτε σήμερα? Κατευθύνομαι στο Λονδίνο για ένα επαγγελματικό ταξίδι και είμαι πολύ ενθουσιασμένος γι' αυτό. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Το Λονδίνο είναι μια τόσο ζωντανή πόλη με τόσα πολλά να προσφέρει, ακόμη και για επαγγελματικούς λόγους. Απολύτως. Ανυπομονώ για τις συναντήσεις, αλλά ελπίζω να στριμώξω και σε κάποια αξιοθέατα. Αυτό είναι ένα υπέροχο σχέδιο. Η ιστορία και ο πολιτισμός στο Λονδίνο είναι συναρπαστικές και ελπίζω να εξερευνήσετε μερικά εμβληματικά ορόσημα. Ναι. Σίγουρα θέλω να επισκεφτώ μέρη όπως ο πύργος του Λονδίνου και τα ανάκτορα του Buckingham αν έχω χρόνο. Αυτά είναι μέρη που πρέπει να δείτε. Έχετε πάει στο Λονδίνο στο παρελθόν ή θα είναι η πρώτη σας φορά? Αυτή θα είναι η πρώτη μου φορά και ανυπομονώ να ζήσω όλα όσα έχει να προσφέρει. Θα το λατρέψεις. Η ενέργεια της πόλης είναι μεταδοτική και πάντα κάτι συμβαίνει. Δεν μπορώ να περιμένω. Ας προλάβουμε όταν επιστρέψω. Θα μοιραστώ μαζί σας όλες μου τις περιπέτειες. Μάθημα 12. Επιλογές σε πακέτο. Δεν μου αρέσει να μαγειρεύω απόψε. Τι θα λέγατε να παραγγείλετε ανταυτού? Αυτό ακούγεται σαν μια υπέροχη ιδέα. Μερικές φορές είναι ωραίο να κάνετε ένα διάλειμμα από το μαγείρεμα και να απολαύσετε νόστιμο φαγητό από το εξωτερικό. Ακριβώς. Υπάρχουν τόσες πολλές διαθέσιμες επιλογές, από πίτσα μέχρι σούσι, και είναι διασκεδαστικό να περιποιηθούμε τον εαυτό μας. Ναι. Επιπλέον, μπορούμε να υποστηρίξουμε τοπικά εστιατόρια ενώ απολαμβάνουμε ένα γεύμα χωρίς την ταλαιπωρία του μαγειρέματος. Συμφωνώ απόλυτα. Ας περιηγηθούμε σε μερικά μενού και ας δούμε τι έχουμε διάθεση. Ακούγεται τέλειο. Κλείνω προς κάτι πικάντικο, ίσως ταϊλανδέζικο ή ινδικό φαγητό. Μεγάλη επιλογή. Έχω διάθεση για κάτι χορταστικό, όπως ένα καλό μπέργκερ ζυμαρικά. Ας βρούμε ένα μέρος που προσφέρει και τις δύο επιλογές και στο κάνουμε ένα διασκεδαστικό δείπνο. Απολύτως. Ανυπομονώ να απολαύσω κάποιο υπέροχο φαγητό χωρίς την προσπάθεια μαγειρέματος. Μάθημα 13. Συνάντηση στο κέντρο της πόλης. Θα μπορούσαμε να δοκιμάσουμε ένα εστιατόριο στο κέντρο της πόλης. Πάντα σφίζει από ενέργεια και εξαιρετικές επιλογές φαγητού. Καλό ακούγεται. Τι ώρα να βρεθούμε? Θέλω να βεβαιωθώ ότι μπορώ να φτάσω εκεί εγκαίρος. Τι θα λέγατε να στοχεύουμε στις 6 το απόγευμα? Με αυτόν τον τρόπο, μπορούμε να νικήσουμε τη βιασύνη του δείπνου και να βρούμε ένα ωραίο μέρος για να καθίσουμε. Αυτό ακούγεται τέλειο. Θα φροντίσω να φύγω νωρίς για να απολαύσω μια μικρή βόλτα στο κέντρο της πόλης πριν συναντηθούμε. Φοβερή ιδέα. Η ατμόσφαιρα στο κέντρο της πόλης το βράδυ είναι πάντα ζωντανή και είναι ωραίο να την απολαύσεις. Ναι. Μου αρέσει να εξερευνώ την περιοχή, ειδικά όταν τα φώτα ανάβουν και η πόλη νιώθει ζωντανή. Ακριβώς. Ας συναντηθούμε στην είσοδο του εστιατορίου και μπορούμε να αποφασίσουμε τι θα παραγγείλουμε μόλις είμαστε εκεί. Τέλειος. Ανυπομονώ για το δείπνο μας και να βρω νόστιμο φαγητό. Και εγώ. Θα είναι μια υπέροχη βραδιά. Μάθημα 14. Πρακτικές διαλογισμού. Πόσο καιρό κάνετε διαλογισμό? Ήμουν περίεργος για το πως οι άλλοι το ενσωματώνουν στη ρουτίνα τους. Συνήθως στοχεύω για 10 με 15 λεπτά την ημέρα, καθώς με βοηθάει να συγκεντρωθώ και να βρω λίγη ηρεμία μέσα στο χάος. Ακούγεται διαχειρίσιμο. Έχω ακούσει ότι ακόμη και μια σύντομη συνεδρία μπορεί να έχει σημαντικά ωφέλη για την πνευματική διάβγεια. Ναι, πραγματικά κάνει. Διαπιστώνω ότι αυτές οι λίγες στιγμές προσοχής μπορούν να δώσουν έναν θετικό τόνο για το υπόλοιπο της ημέρας μου.
Μπορώ να φανταστώ. Θα ήθελα πολύ να ξεκινήσω μια τακτική πρακτική, αλλά μερικές φορές δυσκολεύομαι να βρω χρόνο. Καταλαβαίνω. Ακόμη και η τοποθέτηση σε λίγα λεπτά εδώ και εκεί μπορεί να κάνει τη διαφορά, ειδικά όταν μόλις ξεκινάτε. Αυτό είναι ένα υπέροχο σημείο. Θα προσπαθήσω να αφιερώνω λίγο χρόνο κάθε μέρα για να δω πώς επηρεάζει την νοοτροπία μου. Οριστικά. Ας ενθαρρύνουμε ο ένας τον άλλο να συμβαδίσει με τις πρακτικές μας και να μοιραστούμε τις εμπειρίες μας στην πορεία. Ανυπομονώ. Θα είναι ικανοποιητικό να εξερευνήσετε αυτό το ταξίδι μαζί. Μάθημα 15. Πολιτισμός καινοτομίας. Η καλλιέργεια μιας κουλτούρας καινοτομίας είναι ζωτικής σημασίας για να παραμείνουμε ανταγωνιστικοί. Οπωσδήποτε, η ενθάρρυνση της δημιουργικότητας μεταξύ των εργαζομένων μπορεί να οδηγήσει σε πρωτοποριακές ιδέες. Μια αποτελεσματική στρατηγική είναι η δημιουργία ενός περιβάλλοντος όπου η ανάληψη κινδύνων γίνεται αποδεκτή. Ναι, όταν οι εργαζόμενοι αισθάνονται ασφαλείς να πειραματιστούν, είναι πιο πιθανό να καινοτομήσουν. Επιπλέον, η παροχή πόρων και χρόνου για συνεδρίες καταιγισμού ιδεών μπορεί να βοηθήσει. Αυτό είναι αλήθεια. Ο αφιερωμένος χρόνος για δημιουργικότητα μπορεί να αποφέρει εντυπωσιακά αποτελέσματα. Ο τακτικός εορτασμός των καινοτόμων προσπαθειών, ανεξάρτητα από το αποτέλεσμα, είναι επίσης σημαντικός. Ακριβώς, η αναγνώριση των συνεισφορών ενθαρρύνει μια νοοτροπία εστιασμένη στην ανάπτυξη. Τελικά, η ενσωμάτωση της καινοτομίας στην εταιρική κουλτούρα μπορεί να οδηγήσει στην επιτυχία. Μάθημα 16. Στιγμιότυπα του Σαββατοκύριακου. Γεια! Πώς ήταν το Σαββατοκύριακο σας? Ελπίζω να έκανες κάτι συναρπαστικό. Ήταν υπέροχο. Επιτέλους πήρα ένα νέο χόμπι που ήθελα να δοκιμάσω εδώ και καιρό. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Τι χόμπι διάλεξες? Αποφάσισα να αρχίσω να ζωγραφίζω. Είναι κάτι που πάντα ήθελα να εξερευνήσω δημιουργικά. Η ζωγραφική ακούγεται υπέροχη. Έχεις ζωγραφίσει τίποτα ακόμα? Ναι, δημιούργησα μια σκηνή τοπίου και ήταν τόσο λυτρωτικό να εκφράζομαι σε καμβά. Μπορώ να φανταστώ. Τι σας ενέπνευσε να κάνετε αυτό το άλμα στη ζωγραφική? Πάντα θαύμαζα πως η τέχνη μπορεί να αιχμαλωτήσει συναισθήματα και ήθελα να δημιουργήσω τα δικά μου. Αυτό είναι ένα φανταστικό κίνητρο. Σκοπεύετε να παρακολουθήσετε κάποια μαθήματα για να βελτιώσετε τις δεξιότητές σας? Μάθημα 17. Περιπέτειες της Βαρκελόνης. Έχετε πάει ποτέ στη Βαρκελόνη? Έχω ακούσει ότι είναι μια ζωντανή πόλη με εκπληκτική αρχιτεκτονική. Ναι, το επισκέφτηκα το περασμένο καλοκαίρι και με συνεπήρε η περίφημη Σαγκρόντα Φαμίλια. Είναι εκπληκτικό πόσο καιρό αυτός ο καθεδρικός ναός βρίσκεται υποκατασκευή, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Οι περίπλοκες λεπτομέρειες και ο μοναδικός σχεδιασμός το κάνουν πραγματικά αριστούργημα. Τι άλλο είδες όσο ήσουν εκεί? Εξερεύνησα το πάρκο Γκούελ, το οποίο είναι γεμάτο με πολύχρωμα μοσαϊκά και όμορφους κήπους. Αυτό ακούγεται απολαυστικό. Δοκίμασες κάποιο τοπικό φαγητό όσο ήσουν στη Βαρκελόνη? Ναι, απόλαυσα τα τάπα σε ένα μικρό εστιατόριο και οι γεύσεις ήταν απίστευτες. Μπορώ μόνο να φανταστώ. Η Βαρκελόνη φαίνεται σαν ένας τέλειος συνδυασμός πολιτισμού και κουζίνας. Μάθημα 18. Μέσα κοινωνικής δικτύωσης στη δέσμευση πελατών. Τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης διαδραματίζουν κρίσιμο ρόλο στην ενίσχυση της αφοσίωσης των πελατών σήμερα. Απολύτως, επιτρέπει στις επωνυμίες να αλληλεπιδρούν απευθείας με το κοινό του σε πραγματικό χρόνο.
Το ελκυστικό περιεχόμενο μπορεί να πυροδοτήσει συζητήσεις και να δημιουργήσει μια αίσθηση κοινότητας. Ναι, η άμεση απόκριση σε σχόλια και μηνύματα δείχνει ότι η επωνυμία εκτιμά τα σχόλια. Επιπλέον, τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης μπορούν να χρησιμοποιηθούν για την ανταλλαγή πληροφοριών από τα παρασκήνια, γεγονός που εξανθρωπίζει την επωνυμία. Αυτό είναι αλήθεια. Η διαφάνεια ενισχύει την εμπιστοσύνη και την αφοσίωση μεταξύ των πελατών. Η χρήση περιεχομένου που δημιουργείται από τους χρήστες μπορεί επίσης να ενισχύσει την αφοσίωση και να κάνει τους πελάτες να αισθάνονται συμμετοχή. Ακριβώς, η προβολή ιστοριών πελατών δημιουργεί μια πιο συγγενή εικόνα της επωνυμίας. Τελικά, αποτελεσματικές στρατηγικές μέσων κοινωνικής δικτύωσης μπορούν να ενισχύσουν τις σχέσεις με τους πελάτες. Μάθημα 19. Ο θρίαμβος του Χέντελ. Έχετε ακούσει ποτέ για την απίστευτη επιτυχία που πέτυχε ο Χέντελ όταν ταξίδεψε στην Αγγλία το 1711? Ναι, έχω. Είναι συναρπαστικό το πως οι όπερες του μαγνήτησαν το κοινό σχεδόν αμέσως. Απολύτως. Η ικανότητά του να συνδυάζει τη δραματική αφήγηση με την όμορφη μουσική ήταν πραγματικά επαναστατική για εκείνη την εποχή. Μπορώ μόνο να φανταστώ τον ενθουσιασμό στον αέρα όταν έκανε πρεμιέρα η πρώτη του όπερα. Πρέπει να ένιωθε σαν μια πολιτιστική αφύπνιση. Πράγματι, και η αφοσίωσή του στην τέχνη του το ξεχώρισε πραγματικά από άλλους συνθέτες της εποχής του. Είναι εντυπωσιακό το πως κατάφερε να προσαρμόσει το στυλ του για να αρέσει σε ένα νέο κοινό, διατηρώντας παράλληλα την καλλιτεχνική του ακεραιότητα. Σωστά, και ο τρόπος που ενσωμάτωσε στοιχεία από διαφορετικές μουσικές παραδόσεις έκανε τη δουλειά του ακόμα πιο ελκυστική. Η επιτυχία του άνοιξε το δρόμο για τους μελλοντικούς συνθέτες, δείχνοντας ότι η καινοτομία και το πάθος μπορούν να οδηγήσουν σε μεγαλεία. Το ταξίδι του Χάνταλ είναι ένα τέλειο παράδειγμα του πως το ταλέντο μπορεί να λάμψει μέσα από αντιξοότητες και ανοικιότητα. Μάθημα 20. Εξερευνήστε τα πάθη σας. Έχετε σκεφτεί ποτέ πόσο σημαντικό είναι να πειραματιστείτε και να βρείτε δραστηριότητες που σας αρέσουν πραγματικά? Οριστικά. Μπορεί να είναι μια τόσο μεταμορφωτική εμπειρία όταν ανακαλύπτεις κάτι που πυροδοτεί το πάθος σου. Θυμάμαι την πρώτη φορά που δοκίμασα να ζωγραφίσω. Άνοιξε έναν εντελώς νέο κόσμο για μένα. Αυτό είναι καταπληκτικό. Η έβρεση μιας δημιουργικής διέξοδος μπορεί πραγματικά να βοηθήσει στην έκφραση συναισθημάτων και να ανακουφίσει το άγχος. Ακριβώς, και δεν είναι μόνο η έβρεση ενός χόμπι. Είναι να ανακαλύψεις ένα κομμάτι του εαυτού σου που δεν γνωρίζατε ότι υπήρχε. Συμφωνώ απόλυτα. Η προσπάθεια νέων πραγμάτων μπορεί επίσης να οδηγήσει σε απροσδόκητες φιλίες και συνδέσεις. Ναι. Κάθε νέα δραστηριότητα είναι μια ευκαιρία να γνωρίσετε άτομα που μοιράζονται τα ενδιαφέροντά σας, κάνοντας τη ζωή πιο πλούσια. Είναι σαν κάθε εμπειρία να προσθέτει ένα άλλο επίπεδο στο ποιος είσαι και τι αγαπάς. Τόσο αληθινό. Το να αγκαλιάζεις στο ταξίδι της αυτοανακάλυψης είναι αυτό που κάνει τη ζωή τόσο συναρπαστική. Μάθημα 21. Προσωπικές πινελιές. Νομίζω ότι προσθέτοντας προσωπικές πινελιές στο σαλόνι σας μπορεί πραγματικά να το κάνει να νιώθει σαν το σπίτι σας. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Δημιουργεί μια φιλόξενη ατμόσφαιρα που αντανακλά την προσωπικότητά σας. Ακριβώς, και μικρά πράγματα όπως οικογενειακές φωτογραφίες ή έργα τέχνης μπορούν να πούν την ιστορία σας στους επισκέπτες. Μου αρέσει πόσο μοναδικός γίνεται κάθε χώρος όταν διακοσμείται με αντικείμενα με νόημα. Είναι αλήθεια. Αυτές οι λεπτομέρειες πυροδοτούν συζητήσεις και κάνουν το σπίτι σας πιο αξέχαστο. Επιπλέον, δείχνει ότι έχετε σκεφτεί να δημιουργήσετε ένα ζεστό περιβάλλον για φίλους και οικογένεια. Ναι, και είναι ένας υπέροχος τρόπος για να επιδείξετε τη δημιουργικότητα και το στυλ σας. Ανυπομονώ να αρχίσω να σχεδιάζω τη δική μου ανακαίνιση σαλονιού τώρα. Θα έπρεπε.
Θα είναι διασκεδαστικό να εξερευνάτε διαφορετικά θέματα και χρώματα που σας αρέσουν. Μάθημα 22. Έλεγχος νωρίς. Υπάρχει δυνατότητα για check-in νωρίς σε αυτό το ξενοδοχείο? Ναι, είναι δυνατόν. Πολλά ξενοδοχεία προσφέρουν επιλογές για check-in νωρίς με βάση τη διαθεσιμότητα. Είναι υπέροχο να το ακούς. Τι ώρα σκέφτεστε να φτάσετε? Ήλπιζα να φτάσω εκεί γύρω στο μεσημέρι, ώστε να χαλαρώσω λίγο πριν εξερευνήσω την περιοχή. Αυτό ακούγεται τέλειο. Είναι πάντα ωραίο να εγκατασταθείς και να επαναφορτιστείς μετά το ταξίδι. Απολύτως. Επιπλέον, το check-in νωρίς μας δίνει την ευκαιρία να ζητήσουμε συστάσεις από το προσωπικό. Ναι, και μπορεί να έχουν μερικές εμπιστευτικές συμβουλές για τοπικά αξιοθέατα. Ακριβώς. Μου αρέσει να ανακαλύπτω κρυμμένα πετράδια που δεν υπάρχουν στους οδηγούς. Αυτό το ταξίδι θα είναι φανταστικό, ειδικά με τόσο ομαλό ξεκίνημα. Μάθημα 23. Ενοικίαση αυτοκινήτου. Γεια, ξέρετε που μπορώ να νοικιάσω αυτοκίνητο εδώ? Ναι, υπάρχει ένα πρακτορείο ενοικίασης κοντά που προσφέρει μια ποικιλία οχημάτων. Αυτό είναι καλό να το γνωρίζετε. Πιστεύετε ότι έχουν προσφορές για το Σαββατοκύριακο? Συχνά έχουν ειδικές τιμές για ενοικιάση το Σαββατοκύριακο, οπότε αξίζει να ρωτήσετε. Θα το ελέγξω σίγουρα. Θα είναι πολύ πιο εύκολο να εξερευνήσετε την περιοχή με ένα αυτοκίνητο. Απολύτως. Η κατοχή ενός οχήματος σας δίνει την ελευθερία να επισκέπτεστε μέρη έξω από την πεπατημένη διαδρομή. Επιπλέον, μπορούμε να σταματήσουμε όποτε θέλουμε να βγάλουμε φωτογραφίες ή να απολαύσουμε το τοπίο. Ακριβώς. Τα οδικά ταξίδια είναι πάντα μια περιπέτεια που περιμένει να συμβεί. Είμαι ήδη ενθουσιασμένος για αυτό το ταξίδι. Μάθημα 24. Ταξίδι στο νησί του πρίγκιπα Εδουάρδου. Δεν είναι υπέροχο πόσοι άνθρωποι ταξιδεύουν στο νησί του πρίγκιπα Εδουάρδου όταν έρχονται οι καλοκαιρινές διακοπές? Ναι, είναι ένα τόσο ελκυστικό περιβάλλον, γεμάτο με εκπληκτικά τοπία και γοητευτικές πόλεις. Έχω ακούσει ότι οι παραλίες είναι υπέροχες, ιδανικές για χαλάρωση κάτω από τον ήλιο. Και η τοπική κουζίνα είναι κάτι που θα ήθελα πολύ να δοκιμάσω, ειδικά τα θαλασσινά. Οριστικά. Η φρέσκια στακή και τα μύδια είναι κάτι που πρέπει να δοκιμάσετε όταν επισκέπτεστε. Επιπλέον, τα πολιτιστικά φεστιβάλ κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού το κάνουν ακόμα πιο συναρπαστικό. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να βυθιστείτε στις τοπικές παραδόσεις και να γνωρίσετε νέους ανθρώπους. Μπορώ να καταλάβω γιατί τόσες πολλές οικογένειες επιλέγουν να περάσουν τις διακοπές τους εκεί. Φαίνεται σαν ο τέλειος προορισμός για περιπέτεια και χαλάρωση. Μάθημα 25. Γάλα με χαμηλά λιπαρά. Βρήκατε το γάλα με χαμηλά λιπαρά που παίρνουμε συνήθως? Ναι, το βρήκα. Ήταν στο συνηθισμένο σημείο στο παντοπωλείο. Αυτό είναι μια ανακούφιση. Πάντα ανησυχώ ότι μπορεί να ξεμείνει από αυτό. Καταλαβαίνω. Είναι τόσο σημαντικό για τις συνταγές μας και τα πρωινά σμούδις. Ακριβώς. Επιπλέον, είναι μια πιο υγιεινή επιλογή που προτιμάμε και οι δύο. Σωστά, και είναι υπέροχο να το έχετε στο χέρι και για ψήσιμο. Μου αρέσει πόσο ευέλικτο είναι στη μαγειρική, καθιστώντας το βασικό στοιχείο στην κουζίνα μας. Απολύτως. Είναι τόσο απλό πράγμα, αλλά κάνει μεγάλη διαφορά στα γεύματά μας. Χαίρομαι που έχουμε όλα όσα χρειαζόμαστε για να διατηρήσουμε τις διατροφικές μας συνήθειες σε καλό δρόμο. Μάθημα 26. Ερευνώντας τις πόλεις. Σκεφτόμουν την επερχόμενη μετακόμισή μας και θα αρχίσω να ερευνώ μερικές πόλεις για να τις εξετάσουμε.
Ακούγεται σαν φανταστικό σχέδιο. Υπάρχουν τόσοι πολλοί παράγοντες που πρέπει να σκεφτούμε. Ξέρω. Θέλω να εξετάσω τα πάντα, από τα σχολεία μέχρι τις τοπικές ανέσεις. Αυτό είναι έξυπνο. Είναι σημαντικό να βρούμε ένα μέρος που να ταιριάζει στον τρόπο ζωής μας. Ακριβώς. Θα ελέγξω επίσης την αγορά εργασίας και τις κοινοτικές δραστηριότητες. Αυτά είναι κρίσιμα στοιχεία που μπορούν πραγματικά να ενισχύσουν την εμπειρία μας σε μια νέα πόλη. Επιπλέον, θα ήθελα πολύ να βρω γειτονιές με ζωντανή κουλτούρα και φιλική ατμόσφαιρα. Οριστικά. Το παν είναι να βρούμε τη σωστή ισορροπία για εμάς. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω ποιες επιλογές έχουμε μπροστά μας. Μάθημα 27. Προστασία μισθών. Έχω δει πάρα πολλές εργαζόμενες οικογένειες να απελπίζονται να προστατεύσουν την αξία των μισθών τους από τον πληθωρισμό. Είναι ένα ανησυχητικό ζήτημα που επηρεάζει τόσους πολλούς ανθρώπους σήμερα. Ακριβώς. Οι οικογένειες αγωνίζονται να τα βγάλουν πέρα, ακόμη και με 2 εισοδήματα. Είναι αποκαρδιωτικό να βλέπεις τη σκληρή δουλειά να μην μεταφράζεται σε οικονομική ασφάλεια. Ναι, και είναι ζωτική σημασίας για τις κοινότητες να υποστηρίζουν πολιτικές που συμβάλλουν στην προστασία των μισθών. Η υπεράσπιση δίκαιων μισθών και παροχών είναι απαραίτητη για ένα βιώσιμο μέλλον. Συμφωνώ, και η ευαισθητοποίηση μπορεί να δώσει τη δυνατότητα στις οικογένειες να απαιτήσουν αλλαγή. Είναι αλήθεια ότι η συλλογική δράση μπορεί να οδηγήσει σε σημαντικές βελτιώσεις στις συνθήκες εργασίας. Μαζί, μπορούμε να κάνουμε τη διαφορά για όσους το χρειάζονται περισσότερο. Μάθημα 28. Αποτύπωση στιγμών. Σκεφτόμουν πως η φωτογραφία είναι ένας τόσο υπέροχος τρόπος για να καταγράψεις αναμνήσεις. Μας επιτρέπει να κρατηθούμε σε στιγμές που διαφορετικά θα έσβηναν. Απολύτως. Κάθε φωτογραφία λέει μια ιστορία, και είναι συναρπαστικό πως μια μεμονωμένη εικόνα μπορεί να προκαλέσει τόσα πολλά συναισθήματα και αναμνήσεις. Ακριβώς, και βρίσκω συναρπαστικό να εξερευνώ διαφορετικά στυλ φωτογραφίας, όπως πορτρέτο ή τοπίο, για να δούμε πως το καθένα μπορεί να μεταφέρει μια μοναδική οπτική. Συμφωνώ απόλυτα. Κάθε στυλ έχει τη δική του γοητεία και ο πειραματισμός με αυτά μπορεί πραγματικά να ενισχύσει τις δεξιότητες και τη δημιουργικότητά μας. Εδώ που τα λέμε, έχετε αγαπημένες τοποθεσίες όπου σας αρέσει να βγάζετε φωτογραφίες? Ναι, μου αρέσει να επισκέπτομαι πάρκα και φυσικά καταφύγια. Η ομορφιά της φύσης πάντα με εμπνέει να τραβήξω εκπληκτικές λήψεις. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Η φύση έχει τον τρόπο να προσφέρει το τέλειο σκηνικό για ξέχαστες αναμνήσεις. Στα σίγουρα. Και είναι επίσης ένας εξαιρετικός τρόπος για να αποσυνδεθείτε από τη φασαρία της καθημερινής ζωής, δεν νομίζετε? Απολύτως, το να βυθιστεί κανείς στη φύση ενώ αποτυπώνει την ομορφιά της είναι απίστευτα αναζωογονητικό και ανταμείβει. Μάθημα 29. Κράτηση καταλύματος. Γεια, σχεδιάζω ένα ταξίδι τον επόμενο μήνα και αναρωτιόμουν αν έχετε κάποιες συμβουλές για την αποτελεσματική κράτηση καταλύματος. Απολύτως. Το πρώτο πράγμα που θα συνιστούσα είναι να ξεκινήσετε την αναζήτησή σας νωρίς, καθώς αυτό σας δίνει συχνά ένα ευρύτερο φάσμα επιλογών και καλύτερες τιμές. Αυτό είναι ένα υπέροχο σημείο. Έχω παρατηρήσει ότι οι τιμές μπορεί να κυμαίνονται αρκετά αν περιμένετε μέχρι τη τελευταία στιγμή. Ακριβώς. Επιπλέον, εξετάστε το ενδεχόμενο να χρησιμοποιήσετε ιστότοπους σύγκρισης για να βρείτε τις καλύτερες προσφορές. Μπορούν να σας βοηθήσουν να δείτε τι προσφέρουν τα διάφορα μέρη με μια ματιά. Μου αρέσει αυτή η ιδέα. Είναι χρήσιμο να συγκρίνετε τις ανέσεις και τις τιμές δίπλα-δίπλα, ώστε να μπορείτε να πάρετε μια πιο τεκμηριωμένη απόφαση. Ναι, και μην ξεχάσετε να διαβάσετε κριτικές από άλλους ταξιδιώτες. Μπορούν να παρέχουν πολύτιμες πληροφορίες σχετικά με την ποιότητα του καταλύματος. Καλή συμβουλή.
Οι προσωπικές εμπειρίες μπορούν πραγματικά να τονίσουν πτυχές που μπορεί να μην αναφέρονται στην περιγραφή. Οριστικά. Τέλος, εάν έχετε κάποια ευελιξία στις ημερομηνίες του ταξιδιού σας, δοκιμάστε να τις προσαρμόσετε ελαφρώς. Αυτό μπορεί μερικές φορές να οδηγήσει σε σημαντική εξοικονόμηση πόρων. Θα το έχω υπόψη μου. Ευχαριστώ για τις χρήσιμες συμβουλές. Είμαι ενθουσιασμένος που σχεδιάζω αυτό το ταξίδι. Μάθημα 30. Νεανικό δέρμα. Αρχίζω να ανησυχώ για το δέρμα μου καθώς μεγαλώνω. Νιώθω ότι πρέπει να κάνω περισσότερα για να το διατηρήσω φρέσκο. Μην αγχώνεσαι. Μπορείτε σίγουρα να έχετε νεανικό δέρμα με τις σωστές επιλογές περιποίησης και τρόπου ζωής. Πραγματικά, τι είδους συμβουλές έχετε για να διατηρήσετε αυτή τη νεανική λάμψη? Λοιπόν, το να παραμένετε ενυδατωμένοι είναι ζωτική σημασίας, οπότε φροντίστε να πίνετε άφθονο νερό όλη την ημέρα. Αυτό είναι λογικό. Η ενυδάτωση πρέπει να βοηθά να διατηρείτε το δέρμα σφριγγυλό και ελαστικό. Ακριβώς. Επίσης, η ενσωμάτωση μιας καλής ρουτίνας περιποίησης δέρματος με ενυδατική και αντιλιακή προστασία μπορεί να κάνει τεράστια διαφορά. Θα πρέπει να αρχίσω να χρησιμοποιώ αντιλιακό με μεγαλύτερη συνέπεια. Έχω την τάση να το ξεχνάω μερικές φορές. Είναι εύκολο να το παραβλέψουμε, αλλά είναι ένας από τους καλύτερους τρόπους για την πρόληψη της πρόωρης γύρανσης. Ευχαριστώ για τη συμβουλή. Νιώθω πιο αισιόδοξη για τη φροντίδα του δερματός μου τώρα.